Η ιστορία μας λοιπόν ξεκινά παλιά, πολύ παλιά. Μια ξανθιά πονούσε το δόντι της. Έτρωγε πολλά γλυκά, δεν ξέρουμε. Πάντως αποφάσισε να πάει στον οδοντογιατρό, στον dentist. Για να δούμε. Αχ, καλέ μου γιατρέ, αφήστε τα. Δεν μπορώ να καταπιώ, σας λέω. Δεν μπορώ. Η απελπισία με έσπρωξε εδώ πέρα και σας έφερα τα νότα. Ηρέμησε, τέκνα. Λεπτουδάκια που έχω. Ηρέμησε, τέκνα. Χρηματίζεται ο γιατρός. Ο Κίτσος Κίτσους. μου είπε Τι? πως Εδώ. άμα δεν φτιάξω την κουφάλα. Α, την Δεν με κουφάλα αποτρέπετε. τι της είπε. Είσαι μια κουφάλα. Α, την Καταλαβαίνω το κουφάλα. δράμα μου. Καταλαβαίνω, τέκνα μου. Τι είσαι εσύ, λοιπόν, γιατρός ή παπάς? Γιατρέ μου, καλέ. Την ευχήσες. Κάτι ακούω. Μπας είναι ο Κίτσος. Κίτσου! Τι είναι, τι κάνεις Είναι η εδώ? φωνή του Θεού. Τέκνον μου. Όχι, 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 το δόντι μου. Άνοιξε το στόμα σου. Α. Α. Μα τι είναι τούτο, γιατρέ? Αυτό είναι ένα μαρτζαφλάρ που θα το βάλω μέσα για να φτιάξω το δόντι. Α. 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 Που πέρασε. Δεν χρειάζεται να μου κάνετε και τίποτα. Απλά... Το μαρτζαφλάρ ήθελες, Γιατρέ, νομίζω ότι είστε πολύ πρόστιχος. Νομίζω ότι με την πέφτετε. Μην την πέφτει. Δώσε λίγα ακόμα Γιατρέ. λεφτά και θα σου κάνω δώρο. Δεν με λες, γιατρέ. Έχεις πιο πολλές λίρες από τον Κίτσο μου. Έχω. Γιατρός είμαι. Έχεις και σπίτι. Έχω. Και ένα μαρτζαφλάρι, να. Και θα με πάρεις και... Έχουν βγει στο μπαλκόνι. Και θα με πάρεις και... ένα νηφικό με... Θα σε πάρω, θα σε πάρω. Με παπά και με κουμπαρό. Το κράτο και την μπερέτα. Έτσι γίνεται στην Κρήτη η βεντέτα. Αλήθεια. Αλήθεια θα είναι. Και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα.